ένα παραείδα Πολωνία. Για περιμένω και αποφύγα. Για σένα ένα παραείδα Πολωνία. Για περιμένω και αποφύγα. Για σένα ένα παραείδα Πολωνία. Για περιμένω και αποφύγα. Για σένα ένα παραείδα Πολωνία. Δεν υπάρχει λύση. Είμαστε εδώ. Ja, men det handlar ju ibland. Det är han som får straffen. Vem ska slå om han är duktig? Han ska slå. Garaguni spali. Garaguni. Kolotumba. Nej, du Marius. Kan göra mål. Garaguni gör mål. Γιώργο μου μαλάκα. Άμα κάνεις μαλακία θα σε γαμίσουν η Ελλάδα. Θα σε γαμίσει πούστη. Έλα Καραγκιόζη. Come Βασιλάκη Βινή, τι τα πω Σάφεν. Βάλε μαλάκα γαμίσου. Γαμίσου πούστη γάμο το μόνοι της μάνας σου. Πούσου γαμημένε χιλιώνει σόβρε Μάριος ρε μαλάκα μάρε. Δεν κορίνετε ρε, διέκας κάμε να μάτσem ρε. Διέκας κάμε να μάτσem ρε. Εμείς πέραμε τύχη πρισούνε με 10 άτομα παίζουμε. Στραφ! Ο Ανατός τα λέει Καραγκούνι γαμημένε. Γαμημένε. Ιδιούτ. Ποιου φάγανε το γάμο το Χριστό του ιδιούτ. Άκουρε στραφ γαμημένε. Ο Τρούτης τα έχω. Τι κι άλλες βρε μαλάκια να πούμε ρε. Να τους. Τρώτη χορ, τρώτη κιούκ φάκετ να πούμε. Χέντι κιούκ μαλάκα, τώρα που σαν τους. Ποιου κατηγορά σόβρε ιδιούτ να μου. Α, το μέλλον το φίλο να μ' άρεσουν. Δυο χρόνια είναι την μέρα. Die spelen met 10 personen. Dan ben je tegen de Gustav. En wat wil je doen? Jij doet!